περιγραφή του project μας. Στην αρχή βλέπετε το ποσό για την χρηματοδότηση της ιδέας. Αστείο. Ακολουθούν τα περιθώρια ρίσκου. Μην κοιτάτε, δεν υπάρχει ρίσκο. Δεν υπάρχει ρίσκο. Τέλος, με μια μικρή σχετικά επένδυση έχουμε τεράστια κέρδη. Τεράστια. Μάλιστα. Και τι ακριβώς θα πουλάτε? Θα πουλάμε τρέλα. Αυθεντική τρέλα. Ήδη δεν φαντάζεσαι τι κρύβει